Θα πέσεις, θα σηκωθείς, θα ξαναπέσεις, θα φτάσεις πάτο και όταν θα φτάσεις πάτο και αποφασίσεις να σηκωθείς, τότε θα είσαι αποφασισμένος ότι ναι, θα το κάνω. Πόσο αγαπάς αυτό το επάγγελμα? Μάλλον παράφορα. Έχω κάνει πολλά. Σωστά, λάθη, απερισκεψίες, τρέλες. Όλο από τη δίψα που είχα πάντα για αυτό το επάγγελμα, την ανάγκη για εξέλιξη και εκμάθηση. Και είναι εύκολος δρόμος? Αν με επιλέξεις για καθοδηγητή στο δρόμο που επέλεξες να διανύσεις, θα στα πω όλα, αλλά το μόνο σίγουρο είναι ότι ένας καλός μέντορας μπορεί να σε αποτρέψει από το να κάνεις σοβαρά λάθη που μπορεί να ρίξουν τόσο πολύ το ηθικό σου, ώστε να μην μπορέσεις να συνεχίσεις. Προσωπικά νιώθω ότι το ταξίδι είναι μακρύ, αλλά σου ανταποδίδει πολλά πίσω. Τώρα το κάνεις να φαίνεται δύσκολο? Εντάξει, όλα είναι δύσκολα, αλλά η ευχαρίστηση που σου προσδίδει αυτό που κάνεις και η ικανοποίηση το κάνει πιο εύκολο. Αρκεί να έχεις επιμονή και υπομονή και να απολαμβάνεις τη διαδικασία της εκμάθησης και της εξέλιξης.